Ο παράδεισος του shopping αποκλείεται. Ναι, κουκλάκια, πόσο μάλλον του vintage shopping. Πήρα και την τσάντα των ονείρων μου, συγγνώμη, το μινιόν, το οποίο παιδιά είναι πάρα πολύ ωραίο. Φορεμένο είναι ακόμη πιο ωραίο. Λένε ότι είναι πεντανόστιμα. Hello! Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα πολύ μεγάλο haul από Ιαπωνία. Γενικά, παιδιά, είναι ο παράδεισος του shopping, πόσο μάλλον του vintage shopping. Και γενικά, αν ψάχνεις να πάρεις την τσάντα των ονείρων σου, Chanel, Dior, ακόμη και Hermes, να ξέρεις ότι είναι ο κατάλληλος προορισμός. Πήρα και την τσάντα των ονείρων μου, πόσο πιο χαρούμενη να είμαι με την ταξιδάρα που έχω κάνει. Έχω επιστρέψει και με πολύ ωραίες τσάντες, επομένως πάμε να σας τις δείξω. Δεν ξέρω αν φαίνεται ο πανικός πίσω με τις 50.000 σακούλες. Τα έφερα όλα εδώ στο κρεβάτι γιατί αλλού δεν χωρούσαμε, άρα πάμε να ξεκινήσουμε να σας δείξω τι έχουμε πάρει. Επίσης, πολύ σημαντικό για όσους πάτε τώρα να ξέρετε ότι έχουμε και την αποφορολόγηση μείον 10% στα πάντα, κάτι που συμφέρει ακόμα περισσότερο στις ήδη πολύ καλές τιμές που έχουν. Δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω, αλλά θα ξεκινήσω με τη σακούλα εδώ πέρα που έχω μπροστά μου, που έχει να κάνει με τα δώρα που πήρα στον αδερφό μου. Δεν έχει σειρά εδώ πέρα, ό,τι πιάσω σας δείχνω. Έχει μέσα, χωρίς κουτί παρακαλώ, τα αθλητικά, τα New Balance που πήρα στον αδερφό μου, άσχετο. Τα οποία, παιδιά, εκεί πέρα μπορείς να τα βρεις σε πολύ καλές τιμές, έως και 50 ευρώ κάτω. Είναι αυτά εδώ πέρα. Έχει και σχέδια και χρώματα τα οποία εμείς δεν τα έχουμε. Άρα, αν θέλεις να πας να ψωνίσεις εκεί, πάνε με άδειες βαλίτσες. Μην κάνεις τις φλακίες που έκανα κι εγώ. Άρα, του πήρα αυτά, τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία. Γενικά, έχει πολύ μεγάλη ποικιλία και κωδικούς που δεν έχουμε εμείς εδώ. Δεύτερο δώρο του αδερφού μου. Οπότε, καταλάβατε με τον αδερφό μου ξεκινάμε. Λοιπόν, του πήρα αυτό εδώ πέρα το Lego, που είναι αυτός εδώ πέρα ο ναός, ο οποίος είναι πάρα πολύ γνωστός στο Τόκιο. Είμαι παράδεκτη γιατί πήγα σε αυτό το ναό και δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Συγγνώμη. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, το είδα έτοιμο στημένο και λέω αυτό δεν γίνεται, θα το πάρω. Ό,τι καλύτερο για διακοσμητικό και μπαίνει και όλο σε μια διαδικασία να δημιουργήσει κάτι. Επόμενο δωράκι είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι και για τον μπαμπά μου και για τον αδερφό μου και θα σας δείξω αμέσως τι πήρα. Γενικά όλα τα brand, να ξέρετε ότι έχουν συγκεκριμένες κολεξιόν και συλλογές για την Ιαπωνία συγκεκριμένα. Συγκεκριμένα κομμάτια μπορείς να βρεις μόνο εκεί, πουθενά αλλού στον κόσμο. Άρα είναι ιδανική επιλογή για να πάρεις και δώρα από εκεί. Και πήρα από Lacoste αυτά εδώ πέρα τα κλασικά, τα μπλουζάκια τους, το οποίο έχει πάνω αυτό εδώ πέρα που είναι συγκεκριμένα για Τόκιο. Είχε και Κιότο, είχε και Οσάκα, επειδή επισκέφτηκα όλα τα καταστήματά τους. Σε κάθε περιοχή είχαν διαφορετικές μπλούζες για να επιλέξεις. Ανάλογα την περιοχή είχαν και διαφορετικά μπλουζάκια. Πάρα πολύ ωραίο, μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε πήρα το ίδιο μπλουζάκι σε διαφορετικό νούμερο για τον παπά μου και τον αδερφό μου να το κυκλοφορούν οι ίδιοι. Περνάω στα snack γιατί δεν κρατιέμαι. Αυτή εδώ η σακούλα που σας πληροφορώ είναι η μία από τις 100 που πήραμε, απλά είναι αυτή που θα ανεβάσω πάνω στη Θεσσαλονίκη στους αγαπημένους μου. Έχει μέσα snack, θα τα ρίξω τώρα εδώ. Noodles σε διάφορες γεύσεις. Θα πάρει τα sticks, το οποίο γίνει σε ένα ανάποδο γάμο το κουτάκι, τα οποία θα τα βρει σε πάρα πολλές γεύσεις στην Ιαπωνία. Είναι από τα πιο viral έτσι snack τους, επομένως πήρα για να δοκιμάσουμε. Τώρα αν κάτι από αυτά υπάρχει στην Ελλάδα, ok. Δεν με νοιάζει. Γιατί πάρα πολλά, σίγουρα με λίγο ψάξιμο μπορείς να βρεις ιαπωνικά εδώ πέρα παντοπολία, ρε παιδί μου. Και άλλο τέτοιο με sticks. Μότσι με γεύση μάτσα. Γενικά εκεί μάτσα θα βρεις πραγματικά στα πάντα. Σε γλυκά, σε παγωτά, σε καφέδες, σε ροφήματα. Παντού μάτσα, παντού. Το βάζουν όπου μπορούν να το βάλουμε. Οπότε έχουμε μότσι, μικρές μπουκίτσες με γεύση μάτσα. KitKat σε πάρα πολλές διαφορετικές γεύσεις, εννοείται ότι πήρα μάτσα. Εδώ πέρα που είναι κάτι σαν βανίλια, φράουλα, τύπου σακούρα, μιας που πήγαμε σε cherry blossom που αφορά την άνθηση των κερασιών, άρα έπρεπε να βγάλουμε κάτι σχετικό. Αλατσμένη καραμέλα, πορτοκάλι, μάτσα σοκολάτα, κανονικό μάτσα, μπανάνα, άλλο. Πάρα πολύ γνωστό, το οποίο αξίζει να δοκιμάσεις γιατί τα δοκίμασα και μου άρεσαν πάρα πολύ. Είναι αυτά εδώ πέρα τα sticks, τα συγκεκριμένα βγαίνουν σε πολύ μεγάλη έκδοση, μπορείς να τα βρεις και σε πιο μεγάλο. Το οποίο είναι με μάτσα, μπορείς να τα βρεις και με φράουλα και με σοκολάτα, έχει πολλές γεύσεις επίσης. Όπως έλεγα, με σοκολάτα.
Αυτά εδώ πέρα τα σελεδάκια τα οποία τα έβλεπα πραγματικά παντού. Είναι πάρα πολύ νόστιμα, τα οποία θυμίζουν έτσι σταφύλια κτλ. Extra snack, αυτά είναι αλατσμένη καραμέλα. Δεν ξέρω αν είναι ιαπωνέζικο, απλά τα βρήκαμε και τα πήραμε. Ξέρω ότι είναι κάτι σαν σοκολατάκι το οποίο έχει μέσα φράουλα και καραμέλα. Tas κλασικές φραουλίτσες αποξηραμένες με επικάλυψη σοκολάτας. Πήραμε διάφορα τέτοια, τα έχουμε φάει τα μισά. Και τώρα περνάμε στα πιο premium γλυκίσματα, τα οποία ήταν εννοείται πολύ πιο τσιμπημένη η τιμή τους και είναι επίσης πάρα πολύ γνωστά στην Ιαπωνία. Tokyo Banana. Αυτά δεν τα έχω δοκιμάσει, δεν τα έχω ανοίξει καν, τα έχω δει όμως, θα τα πάω στην οικογένειά μου. Λένε ότι είναι πεντανόστιμα, δεν ξέρω, θα το δοκιμάσω και θα σας πω. Είναι πολύ γνωστό γλυκό τους και όλοι παίρνουν όσοι πάνε. Μετά πήραμε αυτό εδώ πέρα. Είναι γλυκό τύπου βαφλάκι με βούτυρο. Τα είχαμε δοκιμάσει στο μαγαζί και μας άρεσαν πάρα πολύ. Βγαίνουν και σε μάτσα επίσης. Η συγκεκριμένη συσκευασία είναι μόνο στη Σιμπούγια, μόνο εκεί μπορείς να το βρεις για δωράκι. Ωραία κουτάκια. Επίσης από τα πιο γνωστά γλυκά της Ιαπωνίας είναι το Nama Chocolate, το οποίο βγαίνει σε διάφορες γεύσεις επίσης. Είναι σοκολατάκια σε τετράγωνα κομματάκια με πολύ μαλακή υφή. Πολύ φρέσκες σοκολάτες χειρίζονται ότι είναι και θα δούμε. Αυτά εδώ πέρα, τις συσκευασίες τύπου Sakura, η άνθηση δηλαδή, που βλέπετε, τα πήρα από Νάρα, είναι το χωριό το πολύ γνωστό με τα ελάφια και έχει σοκολατάκια σε διάφορα έτσι σχέδια, ελαφάκια, λουλούδια, έτσι πολύ ωραίες premium σοκολάτες, άρα πήρα και από αυτά. Τώρα μου πεις ότι δεν μας τα δείχνεις ανοιχτά, αλλά τι να κάνω που τα θέλω για δώρο. Επίσης, είναι έτσι σοκολατάκια τύπου μπισκοτάκια, πάλι σε πολύ ωραία σχέδια όπως ελαφάκια κτλ. Πάμε και στα πιο σημαντικά γιατί κούρασα. Πήρα στη μαμά μου και στην αδερφή μου. Λοιπόν, στη μαμά μου πήρα μια πάρα πολύ ωραία χειροποίητη βεντάλια, την έχουν κλείσει οπότε πάρτε αυτό, σε μαύρο χρώμα με έτσι χρυσές λεπτομέρειες, μόνο ούτως ή άλλως είναι του μαύρου. Αυτό εδώ πέρα το brand θα το αναγνωρίσετε καθώς είναι γαλλικό. Απλά επειδή στη Γαλλία έχει απίστευτες ουρές και στην Ιαπωνία είναι από τα καλύτερα καταστήματά τους παγκοσμίως, πήρα από εκεί αυτά τα δωράκια. Μας τα τύλιξαν και σε αυτήν εδώ πέρα την μορφή. Είναι lip balm, τα οποία από πάνω έχω γράψει τα αρχικά της μαμάς μου και της αδερφής μου. Και έχω διαλέξει εγώ, ρε παιδί μου, τη συσκευασία, το κουτάκι του lip balm, το οποίο είναι costume. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Έχουν και τέλειες σακούλες, μπορείς να κάνεις και χτένες, πάντα μπορείς να κάνεις δώρο και να χαράξεις από πάνω ό,τι εσύ θες. Chopsticks στον αδερφό μου, χαράξει το όνομά του πάνω και θα το έχει στα ιαπωνικά. Πόσο τέλειο! Έχω πάρει έξτρα για οικογένεια αυτά εδώ πέρα, τα οποία μπορούν να μπουν σε τσάντες, κλειδιά, πολύ ωραία. Και περνάμε στα ρούχα, αλλά και σε πράγματα που πήρα εγώ για μένα, δηλαδή κάπου έλεος. 7-Eleven είναι τα καταστήματα τα οποία δεν γίνεται να χάσεις άμα πας, έχουν κυρίως φαΐ και έχουν βγάλει και μια σειρά από ρούχα. Επομένως πήρα αυτή εδώ πέρα την μπλούζα για να την φοράω καθώς μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το μαγαζί. Τρώγαμε πρωί, μεσημέρι, βράδυ, άρα όποιος πάει ξέρει. Πήρα πάρα πολλές μπλούζες από Uniqlo. Γενικά το Uniqlo στην Ευρώπη θα τα βρεις πανάκριβα. Στην Ιαπωνία έχουν την ίδια ακριβώς ποιότητα, αλλά σε πολύ καλύτερες τιμές. Και επειδή είχαν βγάλει πάλι δικές τους μπλουζίτσες, Pokemon, με Pokemon κτλ. Πήρα. Έτσι για καθημερινά ρε παιδί μου. Το απλά μου άρεσε. Τρελάθηκα με αυτήν εδώ, δείτε πλάτη. Πόσο ιαπωνικό το θες, τόσο. Πολύ ωραία. Από Uniqlo πήρα επίσης αυτό το πάρα πολύ ωραίο μπουστάκι, σε αυτό το φανταστικό χρώμα. Μου άρεσε πάρα πολύ και αυτή. Πολύ καλές τιμές και έχουν πολύ ωραία ποιότητα, άρα δεν γίνεται να μην πας. Το εδώ πέρα το παντελόνι τρελάθηκα, το αγόρασα από ένα μαγαζί τύπου boutique που είχε πολύ vintage κομμάτια. Είναι αυτό εδώ πέρα το jean, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, με σταυρούς, το βλέπετε. Φορεμένο είναι ακόμη πιο ωραίο. Το πήρα κοντά στα 200 ευρώ. Πάρα πολύ ωραίο το πίσω μέρος. Πήρα από την Οσάκα, συγκεκριμένα από Orange Street, που είναι πολύ γνωστός δρόμος με streetwear έτσι brand. Αξίζει να πας και από εκεί αν επισκεφτείς Οσάκα. Συνεχίζω με αυτό εδώ πέρα το brand που σίγουρα το ξέρετε πάρα πολύ. Είναι το Babe, πάρα πολύ γνωστό value for money brand που μπορείς να βρεις στην Ιαπωνία. Έχει πολύ ωραία ιδιαίτερα ρούχα και παπούτσια, αξεσουάρ, τα πάντα όλα. Και εγώ πήρα 2-3 μπλουζάκια τα οποία μου άρεσαν πάρα πολύ.
Ένα είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι έτσι λίγο σαν αστραφτερό, σαν να έχει ζαχαρούλα πάνω, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό. Και πήρα για τον αδερφό μου ένα απλό t-shirt που απλά έχει αυτό το logo, διακριτική, απλή τόσο όσο. Γενικά πήραμε πολλά από αυτό, εγώ πήρα μόνο τα συγκεκριμένα. Και πολύ ωραίες σακούλες ρε παιδιά. Γενικά πολύ ωραία καταστήματα έχει παντού. Tokyo Disneyland. Τι πήραμε από Disneyland? Λοιπόν, από Disneyland πήρα αυτό εδώ πέρα το μπλουζάκι. Πολλά μπλουζάκια χωρίς λόγο. Ένα το οποίο το κάνω δώρο στην αδερφή μου είναι αυτό εδώ πέρα το φουτερίνι, το οποίο έχει αυτή την ιδιαιτερότητα. Η κουκούλα του έχει αυτάκια. Μου άρεσε πάρα πολύ, την είδα να τη φοράνε κιόλας. Disneyland γενικά ό,τι αγοράζουν το φοράνε επί τόπου και μου άρεσε πάρα πολύ. Εννοείται ότι δεν θα έλειπαν αυτάκια. Ναι, τώρα ναι, έχει ολοκληρωθεί. Μου άρεσαν πάρα πολύ και δεν πήρα τα κλασικά, πήρα αυτά τα πέρα που τέριαζαν και με το outfit που είχα επιλέξει εκείνη τη μέρα. Ενώ από Universal Studios πήρα την κορώνα, τη στέκα για την ακρίβεια, της πριγκίπισσας. Τώρα πώς τη λένε την πριγκίπισσα, παιδιά, δεν θυμάμαι, αλλά είναι από Nintendo, Super Mario κτλ. Έδωσα πόνο γενικά εγώ σε αυτά, να ξέρετε. Πάρα πολύ ωραίο. Και συνεχίζουμε σε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, όπως είναι το skincare. Όλη αυτή εδώ η σακούλα έχει τα μισά από αυτά που αγοράσαμε εκεί πέρα στην Ελλάδα, γιατί τα άλλα τα έχουμε μοιράσει ήδη σε φίλες, αδερφές κτλ. Μόνο η δικιά μου οικογένεια έχει μείνει. Λοιπόν, και ξεκινάω με αυτό που έχω πιάσει πρώτο. Αυτή εδώ πέρα η συσκευασία είναι πάρα πολύ viral στην Ιαπωνία και γενικά στο TikTok. Είναι στην ουσία κάτι σαν μάσκα για τα μάτια, που όποτε είσαι κουρασμένη, δυσκολεύει πάρα πολύ να κοιμηθείς, το φοράς και σε χαλαρώνει απίστευτα. Λέμε ότι κάνει δουλειά, τώρα δεν ξέρω αν κάνει, πήραμε 2-3 να δοκιμάσουμε. Αυτές εδώ οι πάρα πολύ viral μάσκες ρυζιού. Τις είδα στο TikTok, άρα λέω ας πάρω, γιατί όχι. Είναι από ρύζι και υπόσχεται πάρα πολύ ωραίο έτσι glossy δέρμα. Ιαπωνικό δέρμα. Πήρα βιταμίνη C σε διάφορα έτσι σέρουμ. Τα πιο γνωστά σέρουμ είναι αυτά εδώ πέρα που θα σου προτείνουν να πάρεις. Και αυτό εδώ επίσης, το οποίο το πήρα να το δοκιμάσω. Επόμενο, αυτές εδώ οι κρεμούλες. Λένε ότι βοηθάει πάρα πολύ σε περίπτωση που πετάξεις κάποια σπυράκια ή σπιθουράκια. Βοηθάνε πάρα πολύ στο να φύγουν. Πάμε στο αγαπημένο μου προϊόν, το οποίο το έχω δοκιμάσει κιόλας. Είναι, παιδιά, αυτές εδώ οι μάσκες μαλλιών, οι οποίες μας άνοιξαν όλες μέσα στις βαλίτσες. Είναι αυτές εδώ οι Fino. Νομίζω ότι είναι έτσι ένα premium touch στα μαλλιά. Που όντως ισχύει, αυτή τη στιγμή την έχω στα μαλλιά μου. Χτες τη χρησιμοποίησα στο λούσιμο που έχω κάνει και τα μαλλιά είναι πάρα πολύ μαλακά. Απλά θέλει μικρή ποσότητα, ειδικά άμα έχεις λεπτή τρίχα, γιατί αλλιώς θα επιβαρύνει. Επίσης τις βρήκα και σε φαρμακείο εδώ στην Ελλάδα, άμα ενδιαφέρεστε. Άλλο ένα προϊόν το οποίο μου πρότεινα να αγοράσω είναι αυτά εδώ πέρα τα αντιλιακά, σέρουμ με αντιλιακό. Λένε ότι είναι νούμερο 1 στην Ιαπωνία, δεν ξέρω, θα τα δοκιμάσω όλα και θα σας πω, ελπίζω να μην τα έχω πάρει όλα αυτά τζάμπα. Στο Τόκιο μας πούλησαν αυτά εδώ πέρα τα σαπουνάκια, τα οποία, παιδιά, είναι σε μορφή τζέλ, είναι σαν παιχνίδι. Τώρα είναι συσκευασμένα βέβαια, για να τα δώσουμε στα αγαπημένα μας πρόσωπα. Όλα καταλάβετε, τα έχουμε κουβαλήσει για δώρο, δεν έχουμε κρατήσει κάτι για μας. Μπορείς να σαπονίσεις τα χέρια σου είτε και το πρόσωπό σου. Επίσης τρελάθηκα με αυτό εδώ πέρα το ενυδατικό τόνερ. Μου λέγανε ότι είναι πάρα πολύ καλό. Στην ουσία κρατάει την ενυδάτωση στο δέρμα και δημιουργεί αυτό το πολύ ωραίο γυάλινο δέρμα. Οπότε πήρα και ένα τόνερ. Όχι, τα αφήνουμε. 50.000 μαγνητάκια. Μαγνητάκια. Σούμο. Επίσης για τις φίλες μου πήρα αυτά τα πολύ ωραία μπρελοκάκια για να διαλέξει κάθε μία το αγαπημένο της χρώμα. Αν και ξέρω ήδη ποιο θα πάει πού και σε ποια. Επόμενο, αυτές εδώ πέρα οι ταινίες, τις οποίες τις χρησιμοποίησα, παιδιά, στην Ιαπωνία. Πάρα πολύ ωραίες για να νιώθεις έτσι μια ανακούφιση από το πολύ περπάτημα και τους πόνους στα πόδια που μπορείς να έχεις. Εντάξει, δεν κάνουν θαύματα, αλλά εμένα με βοήθησαν αρκετά, γιατί το περπάτημα που έριξε στην Ιαπωνία δεν το έχω ξανανοίξει πουθενά αλλού. Στην ουσία δίνει έτσι λίγο μια δροσιά και μια ανακούφιση, αλλά
Λίγο, μην φανταστείτε κάτι τρελό. Δεν κάνουν θαύματα. Στα κορίτσια πήρα επίσης αυτά τα πολύ viral κορεάτικα αντιλιακά, Beauty of Joseon, με πολύ δυνατό SPF κτλ. Είχε μισή τιμή και λέω, αφού είναι και 3, μια χαρά θα πάρω για τα κορίτσια. Άπειρα κουκλάκια. Λίγο εδώ, όσα είναι. Μιλάμε άπειρα, έτσι. Είτε τα κερδίζαμε είτε τα αγοράζαμε από διάφορα μαγαζιά. Γενικά στην Ιαπωνία έχουν και την τάση όλα αυτά να τα κρεμάνε στις τσάντες τους. Κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ και έλα να το υιοθετήσω και εγώ. Είναι έτσι πάρα πολύ παιχνιδιάρικο και ευχάριστο. Εννοείται Πίκατσου. Γενικά, παιδιά, οι Ιαπώνες ξέρουν να ντύνονται και να κυκλοφορούν. Μας βάζουν κάτω ξεκάθαρα. Απίστευτη αισθητική και απίστευτη αντίληψη του τι τους πηγαίνει και τι όχι. Αυτά εδώ πέρα τα κέρδισα. Εννοείται ότι θα παίρνω Hello Kitty από Universal Studios. Δείτε λίγο εδώ. Θα τα κερδίζαμε επίσης πάνω στις φίλες μου. Και πήραμε από αυτά τα κουτιά που δεν ξέρεις τι θα σου τύχει από Pop Mart. Ο Βασίλης κέρδισε αυτό με το καπελίνι του. Και εγώ κέρδισα αυτό που ήθελα από το κουτί. Σας το δείχνω και στο vlog που έχω ανεβάσει. Αυτή είναι εδώ πέρα. Είναι απίστευτο premium κουκλάκι, πάρα πολύ καλή ποιότητα. Θέλω να μου πεις πού σκατάριγνε τα λεφτά σας, αλλά αν πας σε Ιαπωνία θα καταλάβεις ακριβώς τι εννοώ. Ειλικρινά. Και εγώ όταν πάτησα το πόδι μου αυτό έλεγα. Αυτό τα πήρε ο Βασίλης Pokemon. Αυτό πέρα είναι σαπούνι, δηλαδή τι κουβαλήσαμε από Ιαπωνία μαζί μας. Έξτρα από Universal Studios, αυτά εδώ πέρα που είναι από Nintendo. Προχωράμε. Αυτό εδώ πέρα που βλέπετε, αυτή εδώ πέρα η θεογκόμενα, μου την κέρδισε ο Βασίλης. Και πάμε λίγο να σας τη δείξω. Την έχω έτοιμη. Αποκλείεται. Δείτε λίγο εδώ. Πόσο ωραίο. Είναι από κάποιο anime ή από κάποιο παιχνίδι, δεν ξέρω. Πολύ ωραία. Πέρα που βλέπετε είναι το μανιτάρι που κέρδισα στο Βασίλη και για να χωράει στη βαλίτσα μας, στο ίδιο κατάστημα με τα παιχνίδια, απλά έβαζες το κουκλάκι σου σε ένα μηχάνημα και στο έκανε έτσι, για να μπορείς να το κουβαλήσεις. Ο Βασίλης ήταν πάρα πολύ happy όταν του το κέρδισα, άρα και που θα το φέρναμε σπίτι, έτσι, ακούτε τον αέρα. Αποκλείεται. Ρε, είναι ό,τι καλύτερο. Δεν θα μπορούσαμε να φέρουμε πιο ωραίο κουκλάκι στο σπίτι από αυτό εδώ πέρα το μανιτάρι. Είναι ό,τι πιο cute. Και είναι και τεράστιο. Πήρα πάρα πολλά vintage store με τη σειρά. Πάρα πολύ γνωστά, πολύ ψαγμένα. Γενικά μπήκα στα πάντα και στο Τόκιο και Οσάκα και Κιώτο. Πραγματικά όπου έβρισκα έμπαινα και έψαχνα. Έκανα πολύ καλή έρευνα αγοράς και είμαι πάρα πολύ περήφανη για τις επιλογές που έκανα και στην τιμή που τα πήρα. Θα ξεκινήσω από το πιο μικρό σοκουλάκι. Πέρα το Salamanca Vintage Store, θα το βρεις σε πάρα πολλές περιοχές. Και πήρα ένα καταπληκτικό ζευγάρι Chanel, παρακαλώ, γυαλιά. Vintage εννοείται. Με διάφανο φακό. Είναι αυτά εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Ανυπομονώ να τα λιώσω. Βέβαια είναι λίγο ευαίσθητα, αλλά μου αρέσουν. Πήρα 3 τσάντες, αλλά η μία είναι αυτή που έχει κλέψει την καρδιά μου. Από Kindle πήρα αυτά εδώ πέρα τα σκουλαρίκια από Swarovski, τα οποία τα είχαν 30-40 ευρώ, πάρα πολύ καλά. Είναι αυτά εδώ τα οποία μπαίνουν στο αυτί, δεν έχουν κούμπομα. Δηλαδή και κάποιος που δεν έχει τρύπες μπορεί να τα φορέσει. Είναι αυτά εδώ πέρα τα 3, τα οποία τα συνδυάζεις όπως εσύ θέλεις. Επόμενο. Αυτό εδώ πέρα το Gucci καπελάκι, το οποίο δεν το αγόρασα εγώ, το πήρε ο Βασίλης, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ και ήθελα να σας το δείξω. Είναι αυτό εδώ. Τι είναι αυτό ακριβώς πάνω που έχει? Ένα σκυλάκι που φοράει μπανάνα, δεν ξέρω. Εμένα μου είναι λίγο μεγάλο, το έχει και σε ροζ, αλλά του είπα να πάρει αυτό γιατί είναι έτσι πιο παιχνιδιάρικο για το καλοκαίρι. Παιδιά, τελειώσαμε οριακά το haul, έτσι. Έχουν μείνει καλύτερες σακούλες. Θα μπορούσαν να έχουν μείνει. Λοιπόν, πρώτα θα σας δείξω το δωράκι που πήρα στην αδελφή μου που μου άρεσε πάρα πολύ. Βέβαια είναι μίνι, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Η σκέψη μετράει και νομίζω ότι της αρέσει πάρα πολύ. Της πήρα αυτό εδώ πέρα το Louis Vuitton, το Mignon, το οποίο παιδιά είναι πάρα πολύ ωραίο.
Είναι αυτό εδώ, το πήρα σε πολύ καλή τιμή και σε πολύ καλή κατάσταση. Και τώρα, θα σας πω τώρα αυτό το story με αυτή τη τσάντα εδώ πέρα. Τη δεύτερη που αγόρασα. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η τσάντα, η Louis Vuitton. Είναι αυτή εδώ, η οποία έχει λιωθεί από τη βαλίτσα. Sorry, παιδιά, την έλειωσα τόσο πολύ στο Τόκιο και την έκοψα. Ήτανε που ήτανε, δηλαδή μου είχαν πει ότι έχει λίγο θέμα το λουράκι, οπότε θέλει προσοχή. Και επειδή τη γέμιζα πάρα πολύ, κόπηκε και ήθελα να την κάνω και δώρο στη μαμά μου. Δεν της αρέσουν μεγάλοι τσάντες και πάντα θέλει να τα πετάει όλα μέσα χωρίς να νοιάζεται. Επομένως, αυτή που ήταν σε normal κατάσταση, θεώρησε ότι θα είναι πολύ κομπλέ. Η τιμή του ακόμα καλύτερη. 200 ευρώ, 300, κάτι τέτοιο. Είναι λίγο χτυπημένη, αλλά πάρα πολύ ωραία, με βόλεψε πάρα πολύ. Και λοιπόν, περνάμε στην τσάντα των ονείρων μου. Κάποια στιγμή ούτως ή άλλως την τσάντα την έπαιρνα. Όσο με τις τσάντες έχουν έρωτα παιδιά όλες οι γυναίκες και θα έχουν. Το πάω σταδιακά, ρε παιδί μου, ανάλογα με τα χρήματα που βγάζω, κάνω και κάθε χρόνο τις αντίστοιχες αγορές. Είναι από Paradise Vintage. Πάρα πολύ ωραία μπουτίκ στο Τόκιο, σε πολύ κεντρικό σημείο. Είχε καταπληκτικά κομμάτια σε άριστη κατάσταση για να μπεις μέσα και να δεις τις τσάντες και να τις τσεκάρεις πάνω σου. Εννοείται ότι φορούσες γάντια και υπήρχαν πάρα πολλοί βοηθοί εκεί να σε εξυπηρετήσουν για να βρεις την τσάντα των ονείρων σου. Και κάπως έτσι, στο δεύτερο κατάστημα που επισκέφτηκα, βρήκα αυτήν εδώ και εν τέλει κατέληξα σε αυτή. Πόσο happy. Λοιπόν, δεν χαρακτηρίζεται αυτή η τσάντα επίσης για τη λειτουργικότητά της, αλλά είναι έτσι χαρακτηριστική της Dior και εννοείται ότι δεν είναι άλλη από αυτή εδώ πέρα τη Lady Dior τσαντούλα, η οποία, παιδιά, αστράφτει κάθε φορά που τη γυρνάω. Δεν φαίνεται τώρα βέβαια γιατί χτυπάει το φως, αλλά είναι φανταστική και με το που την πήρα και με το που την είδα τρελάθηκα. Ήταν σε πολύ καλή τιμή, πολύ καλύτερη από το να τη βρει σε κάποια boutique. Είναι σε άριστη κατάσταση. Αυτή εδώ. Χαρακτηριστικά Dior Charms εδώ πέρα. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ στη συγκεκριμένη τσάντα είναι ότι τα στοιχεία είναι μεταλλικά και όχι χρυσά, γιατί τα χρυσά δυστυχώς αυτές τις τσάντες δεν μου αρέσουν, δεν τα προτιμώ για μένα. Τρελάθηκα, μου αρέσει πάρα πολύ. Εννοείται ότι αυτές δεν έχουν φερμουάρ, από μέσα είναι έτσι. Αυτά τα παιδιά όσα πήραμε από Ιαπωνία, ελπίζω να σας άρεσαν. Σίγουρα κάποια από αυτά, αν ψάξεις, θα έρχονται Ελλάδα με τον ένα με τον άλλο τρόπο. Απλά όταν κάνεις ένα τέτοιο ταξίδι, εννοείται ότι θα τα προμηθευτείς από εκεί, ειδικά αν έχεις και χώρο στις βαλίτσες. Και το γεγονός ότι μπορείς να τα βρεις σε μισή τιμή αλλά και πιο κάτω είναι κάτι το οποίο εννοείται ότι σε παρακινεί να τα αγοράσεις. Εγώ και το μανιτάρι μου σας φιλούμε.